Αγαπητοί μου φίλοι, καλησπέρα. Ξεπέρασα ορισμένα μικροπροβληματάκια προσωπικά που είχα και θα συνεχίσω αυτό που ξεκίνησα πριν 6 μήνες στον Άριο Πάγο, το πολιτικό κόμμα που ίδρυσα λόγω τιμής. Δεν κατάφερα να κατέβω στις εκλογές για οικονομικούς λόγους, αλλά εύχομαι την επόμενη φορά θα τα καταφέρω. Κάθε εβδομάδα θα προσπαθήσω να κάνω post ένα βίντεο στο Facebook, στο YouTube και αργότερα σε άλλα μέσα μαζικής ενημέρωσης, ώστε να λέω τη γνώμη μου πώς μπορεί να καλυτερεύσει η Ελλάδα και να βγει από την αδιέξοδο που είναι τώρα. Θα προσπαθήσω με τα ποίηματά μου, τα βιβλία που γράφω, με τα έργα που ζωγραφίζω, να βάλω κι εγώ ένα μικρό λίθο πώς μπορεί η Ελλάδα να καλυτερεύσει. Είναι το καλύτερο οικόπεδο στον κόσμο. Γι' αυτό όλοι θέλουν ένα κομμάτι. Όλοι θέλουν να αγοράσουν κάτι στην Ελλάδα. Και οι Έλληνες πολιτικοί πουλάνε κομμάτι ψωμής. Βγάζουν κάτι για πούλημα, ψηφίζουν, η αξία του είναι 10, λένε να το πουλήσουν 2, παίρνουν άλλα 2 αυτοί και όλοι είναι ευτυχισμένοι. Όποια κυβέρνηση να έχει ανέβει στην Ελλάδα τα τελευταία 30 χρόνια, κάτι δίνει. Από το οικόπεδο, από το αεροδρόμιο στην Αθήνα, από τη Βουλιαγμένη, όλο κάτι τρέχει. Τώρα, θα σας πω για το δημοψήφισμα. Μία εκλεγμένη κυβέρνηση έχει τη δυνατότητα να πάρει αποφάσεις. Ό,τι απόφαση και να είναι. Σκληρή, εύκολη, να περάσει ένα νόμο. Μία κυβέρνηση η οποία είναι αδύναμη και φοβάται το πολιτικό κόστος, φωνάζει δημοψήφισμα και ρίχνει τον παράδεισο στο λαό. Ο λαός πάει και ψηφίζει με το συναίσθημα. Σπέσια στην Ελλάδα αυτό γίνεται. Ναι, αλλά το συναίσθημα συνήθως κάνεις λάθος. Ο λαός δεν είναι οικονομολόγος, δεν ξέρει τι έχουν υπογράψει οι προηγούμενες κυβερνήσεις, τι συμβόλαια υπάρχουν και κάνει λάθη. Λοιπόν, καλό θα είναι ο κύριος Τσίπρας να μην κοροϊδεύει τον ελληνικό λαό και να πάρει ορισμένες αποφάσεις και να βρει τρόπους να βγάλει χρήματα να πληρώσει τους δανειστές. Συμβολιζάρει. Το άλλο που θέλω να σας πω είναι γιατί δεν πάνε οι Έλληνες πολιτικοί στα μπουζούκια. Και έχει βγει η φήμη ότι αυτοί που πάνε στα μπουζούκια είναι δευτέρας κατηγορίας άνθρωποι. Δεν είναι αλήθεια. Ο Έλληνας πάει στα μπουζούκια. Ακούει ελληνικά. Καζατζίδης, Διονυσίου, Χριστοδουλόπουλος, Γονίδης, Άντζελα, Σφακιανάκης, Τρελέξ, αυτή είναι η Ελλάδα. Δεν είναι το rock and roll η Ελλάδα. Οι πολιτικοί μου δεν πάνε στα μπουζούκια για ένα λόγο. Ίνος ευθέρνει καρδία. Δηλαδή, όταν πιούνε μερικά ποτά, δεν υπάρχει άντρας να αντέχει το ποτό. Όλοι οι άντρες κάποια στιγμή μεθάνε. Είσαι εδώ, κατεβαίνεις εδώ, κατεβαίνεις εδώ, κατεβαίνεις εδώ με το πέμπτο ποτό, σέρνεσαι και λες όλα τα μυστικά. Στα ελληνικά, ξερνάς ό,τι έχεις μέσα σου. Αν σε πειράξει το ποτό ή το προβληματάκι που έχεις και το λες. Γι' αυτό οι Έλληνες πολιτικοί δεν πάνε στα μπουζούκια. Δεν χρειάζεται να γνωρίζουν καμία κοπέλα, διότι έχουν την καλύτερη γραμματέα, διασκεδάζουν κάθε μέρα και κοροϊδεύουν τον κόσμο. Στο καλό θα είναι όλοι οι Έλληνες να πηγαίνουν να ακούνε λαϊκά τραγούδια. Έχει πατριωτικά τραγούδια, έχει για συναίσθημα, έχει για τον έρωτα, έχει για προβλήματα, έχει για τα νησιά, έχει για τα πάντα. Κάτι ψευτοκουλτουριάριδες που κάνουν συναυλίες και τους σηματοδοτεί το κάθε ένα Υπουργείο, το Υπουργείο Πολιτισμού, αυτοί είναι ψευτοκουλτουριάριδες, δεν είναι Ελλάδα αυτή. Okay?
Για παράδειγμα, το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος έχει εταιρείες, βγάζει χρήματα. Η κυρία Παπαρίγα, μόλις που πούλησε την εταιρεία με το τηλέφωνο, δεν του ρευόταν φωνή, ήταν ποια ήταν, πήρε σύνταξη, πήρε 300 εκατομμύρια και πήρε σύνταξη. Αλλά ο λαός κατεβαίνει στις πλατείες και φωνάζει. Εδώ στην Αμερική παίρνουν όλοι σύνταξη στα 65, στα 67 και πρόωρες στα 62. Σε 50 χρόνια από σήμερα θα παίρνουν στα 70, στα 72. Διότι δεν πεθαίνει ο κόσμος και δεν μπορεί στην Ελλάδα ένας 50 χρονών, 50 χρονών εγώ, ένας συνομήλικος μου να πάρει σύνταξη στα 50 και να πληρώνεται μέχρι τα 70, 80, 90 που θα ζήσει. Δεν μπορεί να συμβαίνει αυτό. Θέλει να πάρει σύνταξη στα 50, πάρε, αλλά θα πάρει. Φύγε από τη δουλειά, αλλά να πάρει σύνταξη στα 65. Γι' αυτό λοιπόν η Ελλάδα δεν πάει καλά. Το περιοδικό της αστυνομίας το πληρώνει το Eurobank. Και ο κάθε αστυνομικός πληρώνει μία συνδρομή γύρω στα 30 ευρώ το χρόνο για να παίρνει το περιοδικό. Σε μία εταιρεία, ιδιωτική εταιρεία, πληρώνει το περιοδικό της ελληνικής αστυνομίας. Η ελληνική αστυνομία πλέον δεν φυλάσσει τα υπουργεία. Υπάρχει το security. Είναι καινούρια μόδα τώρα, securityάδες. Ο εργολάβος παίρνει 25 ευρώ την ώρα για το security. Ο security παίρνει 6 ευρώ την ώρα. Λοιπόν, κάθε εβδομάδα θα λέω τη γνώμη μου και αυτά που βλέπω εγώ με το φτωχό μυαλό, πώς μπορεί η Ελλάδα να γίνει καλύτερη. Την άλλη εβδομάδα θα σας πω για τους τουρίστες. Τι λάθος βλέπουν οι τουρίστες όταν έρχονται στην Ελλάδα. Και μετά θα σας πω για τους πολιτικούς, μετά θα σας πω για την εκκλησία, μετά θα σας πω για τις τηλεοράσεις, τις εφημερίδες, μετά θα σας πω για την υγεία και πάει λέγοντας. Με λένε Νόντα Γαλιουτζάκη και είμαι πρόεδρος στο Λόγο Τιμής. Δεν ξέρω αν είμαι ο κατάλληλος πρωθυπουργός, αλλά ξέρω κάπου στην ομογένεια, Αμερική, Αυστραλία, Γερμανία, Σαουδάφρικα, υπάρχει το παλικάρι που θα μπορέσει να βγάλει την Ελλάδα από το αδίέξοδο. Θα ψάξω, θα τον βρω, θα προσπαθήσω να πάρω βοήθεια και ενίσχυση από πατριώτες που θα συμφωνήσουν μαζί μου και θα πιστέψουν σε αυτό που θέλω να κάνω. You never know. Λοιπόν, από την Αμερική, καλό σας βράδυ. Και προσέξτε το δημοψήφισμα. Είναι τρίκι. Καλή νύχτα.